πάμε. Γεια παιδιά, Ρότζερ εδώ. Και σήμερα θα ήθελα να σας δείξω ένα πάρα πολύ γρήγορο βίντεο. Θέλω να σας δείξω τον αδελφό μου, τον Αλέξανδρο. Το Red Greens. Γεια σας. Έλα σε παιδά. Ναι, το έχει βγει ένα δόντι. Είναι στην ηλικία που κάνει δόντια. Ναι. Ναι. Και να το ουσιαστικά. Παλιά πήγαινε στο πρωί και φοράει τα ρούχα μου. Δείξτε αυτό. Μισό. Δεν πάψε. Νάτος. Του. Δεν είναι πολύ χαρτωμένος Αλέξανδρος. Για Ρότζερ εδώ και please out. Όχι peace. Please. Βομβαριά.